πάω στη βάση γρήγορα αυτά τα δύο προϊόντα, Cherry Up στην απόχρωση 3 Believe It Foundation και από Kryolan Vita Color το Hello. Ανακατεύω. Πλέον βάζω απειροελάχιστη ποσότητα από το Hello, γιατί άρχισε να ξεθοριάζει αρκετά το μαύρισμα, οπότε σιγά σιγά θα αρχίσω να μην το βάζω πλέον, θα μείνει μόνο το Cherry Up. Το απλώνω παντού, ταμποναριστά, το περνάω και στα βλέφαρα και η βάση μου είναι έτοιμη. Θα περάσω σε bronzer από Estée Lauder, το Bronze Goddess στην απόχρωση Medium Deep, να ζεστάνω το πρόσωπο λιγάκι. Εσείς το χρησιμοποιείτε ολόχρονα το bronzer, εγώ δεν μπορώ να σταματήσω, δεν ξέρω γιατί. Νιώθω ότι μου δίνει μια ωραία όψη στο πρόσωπο, σαν να το γλυκαίνει. Και όλοι δεν θέλουμε να είμαστε πάντα μαυρισμένοι, οπότε αυτό κάνω ουσιαστικά με το bronzer. Άμα χρειαστεί θα προσθέσω στη συνέχεια και θα περάσω στα μάτια με την παλέτα μου Natural Last από Too Faced. Θα προσπαθήσω να χρησιμοποιήσω πιο φθινοπορεινά χρώματα, οπότε για πρώτο χρώμα θα πάω σε αυτό εδώ, είναι το Setting Stone, και με ένα μικρό fluffy πινέλο θα το περάσω σε αυτό το σημείο, πάνω κάτω και προς τα έξω. Θέλω αρχικά αυτό το βήμα να είναι σαν οδηγός για τις στήλες μου και σαν μεταβατικό χρώμα. Γι' αυτό δεν είναι πάρα πολύ σκούρο ούτε πάρα πολύ ανοιχτό. Το ίδιο χρώμα θα το περάσω και προς τα μέσα. Ουσιαστικά αυτό που θέλω να κάνω είναι να έχω 3 στήλες. Αυτό να έχετε στο μυαλό σας. 3 στήλες. Μισό, γιατί εδώ έπεσε πολύ. Λοιπόν, ναι, θέλω 3 στήλες και να σκέφτεστε ότι οι δύο, οι ακριανές της εσωτερικής γωνίας και της εξωτερικής γωνίας, θέλουμε να είναι πιο σκούρες. Οπότε η κεντρική θα είναι αυτή με το φως. Με ένα καθαρό fluffy πινέλο θα πάω να τα μαζέψω λίγο όλα αυτά, ειδικά εδώ στην εσωτερική γωνία, να μην είναι λες και έχω κύκλους. Και τώρα με ένα πιο μικρό πινελάκι θα πάρω αυτό εδώ το χρώμα, το μπορντό καφέ. Συμφωνική Λούνα, την ακούτε? Και θα το βάλω ακριβώς σε αυτό το σημείο. Δεν θέλω να πιάσει όλο το μέρος. Δεν με βολεύει αυτό το πινέλο. Θα πάρω αυτό, θέλω να είναι fluffy το πινελάκι. Οπότε θα πάω σε αυτό εδώ και θα το αναμίξω με το προηγούμενο χρώμα. Αλλά δεν το πάω τελείως πάνω, ούτε το βγάζω τελείως έξω. Απλά το μπλεντάρω. Το ίδιο θα κάνω και προς τα μέσα. Βλέπετε αυτή τη γραμμή που σχηματίστηκε εδώ? Αυτήν δεν τη θέλουμε, οπότε με διαγώνιες κινήσεις θα πάω να τη σπάσω. Γιατί δεν θέλω να κάνει γραμμή, θέλω να μπλέκεται το ένα χρώμα μέσα στο άλλο. Και στο άλλο μάτι το ίδιο. Τώρα, επειδή έχει χαθεί το κεντρικό που θέλουμε να δώσουμε φως, θα πάμε με το concealer μας. Εγώ τώρα θα βάλω το νούμερο 3 από Cherry Up και με ένα πλακέ πινέλο θα πάω από πάνω να κάνω χώρο για να υποδεχτώ τη λάμψη. Με αυτόν τον τρόπο, επειδή βάζω υγρό τώρα από κάτω, δηλαδή το concealer είναι υγρό, οπότε το χρώμα θα είναι λίγο πιο έντονο, θα φαίνεται πιο έντονο. Αν δούμε ότι έχει ανοίξει πάρα πολύ, μπορούμε με το ίδιο πινέλο που χρησιμοποίησαμε στην αρχή να πάμε λίγο να κάνουμε zigzag κινήσεις για να μαζευτεί και να μπλενταριστεί καλύτερα. Και για να γίνει αρκετά διακριτή η λάμψη μου, μάλλον θα βάλω αυτήν εδώ. Είναι το Too Good. Για να δούμε πόσο good είναι. Τη βάλω με το δάχτυλο
Με ένα καθαρό πλακέ πινελάκι θα πάω στις άκρες από την λάμψη, από τη σκιά την λαμπερή, να τα σπάσω, να τις σπάσω τις άκρες δηλαδή και να μπλεντάρω μέσα στο σκούρο, αλλά μόνο στις άκρες. Δηλαδή αυτή εδώ είναι μια γραμμή χράκ, οπότε τώρα πάω να σπάσω τις άκρες μου, να μπλεντάρω. Βλέπετε τη διαφορά? Και όσο το κάνεις τόσο μπλεντάρεται. Θα πάω στο κάτω μέρος του ματιού και θα κάνω ακριβώς το ίδιο πράγμα. Βάζω στην άκρη το μεταβατικό χρώμα και στην εσωτερική γωνία. Παίρνω και λίγο από το μπορντό και βάζω και τη λάμψη μου στο κέντρο. Τώρα, με ένα μολύβι από Seventeen, το Super Smooth Waterproof and Long Stay στην απόχρωση 35, θα βάλω στην υγρή γραμμή, στην εξωτερική γωνία και στην εσωτερική γωνία. Και εδώ θα το αφήσω κενό. Θα μιμηθώ σε όλα τα στάδια το Halo Eye. Έδωσα λίγο παραπάνω ένταση στο κάτω σημείο με τη λάμψη και τώρα θα περάσω στα φρύδια μου με την Thick It Stick It Brow μάσκαρα στην απόχρωση taupe για λίγο χτένισμα βρε παιδί μου, και με το Lift and Snatch πάλι από NYX στην απόχρωση επίσης taupe θα γεμίσω λίγες τριχούλες στα κενά. Θα περάσω στο concealer μου από Cherry Up στην απόχρωση 02. Έβαλα σε αυτά εδώ τα σημεία και τώρα με ένα καθαρό μικρό φλαφί πινέλο θα πάω να τα συμμαζέψω και να καθαρίσω κάτω από το μάτι. Το φέρνω και μέχρι τον κρόταφο και εδώ μέσα λίγο θα συμμαζέψω. Θα περάσω κάτω από το φρύδι ελάχιστα για να καθαρίσει και ό,τι ήταν συμμαζεύτηκε. Θα πάω πάλι με το ίδιο χρώμα που έβαλα στο κέντρο, αυτό εδώ το Too Good, και με λίγη ποσότητα θα βάλω εδώ ακριβώς. Εδώ, μόνο. Άντε και λίγο κάτω από το φρύδι, δεν μπορώ να αντισταθώ. Λούνα, κάνω βίντεο. Λοιπόν, λέω να δώσω λίγη ακόμα ένταση με το bronzer για να δέσει καλύτερα. Λίγη όμως, όχι κάτι τρελό. Θα περάσω στη μάσκαρά μου την Vortex από Monreve και επιστρέφω με βλυφαρίδες κάγκελο.